Γεια σας! Λοιπόν, ας μην σχολιάσουμε τα κοτσιδάκια αυτή τη στιγμή γιατί χρειάζονται τα κοτσιδάκια και ας ξεκινήσουμε με το βίντεο στο οποίο σήμερα θα δοκιμάζω μπροστά σας για να δω αν όντως δουλεύει αυτή εδώ η χτένα, η ισιωτική χτένα, την οποία μου την έστειλε το κλεβερίστα για να τη δοκιμάσω μπροστά στη κάμερα και ας ξεκινήσουμε με το βίντεο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να βγάλω αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Αυτή η χτένα φτάνει μέχρι 230 βαθμούς και εγώ την έβαλα στους 230 βαθμούς και αρχικά θα χτενιστώ. Επειδή ξέχασα να το πω, αυτή η χτένα δεν είναι για σγουρά μαλλιά, για να ισιώνει τα σγουρά μαλλιά, αλλά είναι πιο πολύ για να ισιώνει τα σπαστά μαλλιά. Οπότε για όσες έχουν πολύ σγουρό μαλλί, αυτή η χτένα δεν θα κάνει. Ας ξεκινήσω τώρα εγώ, τι θα κάνω, δεν ξέρω. Γενικά όσοι με ξέρουν πιο καλά ξέρουν ότι δεν ισιώνω τα μαλλιά μου, οπότε δεν το έχω πολύ με αυτά. Αλλά εντάξει, θα προσπαθήσουμε. Τα ίσιοσε, όντως τα ίσιοσε, αλλά τα περνάω για δεύτερη φορά έτσι για σιγουριά. Τα ίσιοσε. Μπράβο. Κανονικά θα έπρεπε να ξεκινήσω από πίσω, δεν ξέρω από πού θα έπρεπε να ξεκινήσω. Αυτό θα το πάμε κάπως έτσι. Και θα πάρουμε αυτή τη τούφα τώρα. Να πω επίσης ότι αυτή η χτένα δεν είναι τόσο για να στα κάνει καρφί τα μαλλιά όπως είναι ένα ισιωτικό κανονικό, όσο για να μην φριζάρουν τόσο τα μαλλιά σου και για να τα ισιώσει λίγο. Τέλος πάντων, συνεχίζω με αυτήν την τούφα. Λοιπόν, τώρα παίρνω αρκετά μεγάλη τούφα, αλλά εντάξει. Και ξεκινάω. Δεν μπορώ να δω. Εντάξει, θέλει κι άλλη φορά. Προφανώς. Γιατί αν παίρνετε πιο μικρές τούφες βγαίνει πιο καλά. Αλλά εγώ θα μην πάρω πιο μικρή τούφα. Οπότε ξανά. Και ναι, τώρα θα πάω από την άλλη μεριά και θα δούμε στο τέλος το αποτέλεσμα. Αυτό εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα. Έχω να πω ότι εντάξει, μπορεί να παίρνει λίγο παραπάνω χρόνο από ότι ένα ισιωτικό κανονικό, αλλά δεν καίει τόσο πολύ το μαλλί. Και όπως είπα και πιο πριν, ωραία τα ίσιοσα. Και όπως είπα πιο πριν, δεν τα κάνει τα μαλλιά καρφί, απλά τους δίνει ένα φυσικό ίσιωμα. Εντάξει, έχω και λίγα σπαστά. Και τώρα να σας πω για το διαγωνισμό που οι πιο πολλές περιμένετε και θα υπάρχει μία νικήτρια που θα κερδίσει μία τέτοια ισιωτική χτένα. Η όρη είναι να έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, να κάνεις like στη σελίδα του Κλεβερίστα στο Facebook και να αφήσεις από κάτω σχόλιο, ό,τι σχόλιο θέλεις, με το hashtag, αυτό δεν είναι hashtag, με το hashtag giveaway, για να ξέρω ότι παίρνεις μέρος. Ο διαγωνισμός λήγει στις 1 Απριλίου και η νικήτρια θα ανακοινωθεί κάτω εδώ στο κουτί πληροφοριών, οπότε στις 1 Απριλίου να συντονιστείτε και να μπείτε σε αυτό εδώ το βίντεο και να δείτε την ενημέρωση. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο και αν θέλετε ακολουθήστε με στα social media μου στο Instagram, στο Facebook και στο Snapchat, αν και δεν ανεβάζω, αλλά μπορεί καμιά φορά να ανεβάσω, όπως θέλετε εσείς. Αυτά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Αχ, κάτι πίσω.